Ο ΔΟΠΑΤ δημιούργησε προκειμένου να αντιμετωπίσει την πολυσχηδή του διάσταση, δημιούργησε επιτροπές εργασίας στην ουσία, μοιράζοντας θεματικά τους τομείς που τον απαρτίζουν. Οι ομάδες αυτές, οι επιτροπές εργασίας τις αποτελούν, μάλλον συνίστανται από τα τακτικά και αναπληρωματικά μέλη του ΔΟΠΑΤ, και με σκοπό στο μέλλον να εντάξουμε σιγά σιγά και πολίτες που ενδιαφέρονται να δραστηριοποιηθούν στον αντίστοιχο τομέα. Αναφέρω ενδεικτικά ότι έχουμε μια μεγάλη ομάδα που συναντάται με τους φορείς πολιτισμού της πόλης προκειμένου να μας βοηθήσουν στην χάραξη πολιτικής για αυτό που λέμε πολιτισμό στην πόλη. Είναι το περιβάλλον που θα τους γνωρίσετε σήμερα και που την ευθύνη του έχει ο κύριος Εμμανουήλ. Τον αποτελούν η κυρία Παγούνη Βασιλική, Ράλη Μαρία είναι παρούσες, Αγκιώτη Βασιλική και Ψαρολόγου Μαρία επίσης παρούσα. Παρέλειψα να πω ότι στην Επιτροπή Πολιτισμού προείσταται ο κύριος Μελισσινός, θα έρθει κάποια στιγμή να μιλήσουμε για αυτήν. Το θέατρο με επικεφαλής τον κύριο Φιρφιλιώνη, ο δύο χοροδία φιλαρμονική, το μουσικό μας δηλαδή τμήμα με επικεφαλής τον κύριο Μπαλαμπάνη, ο αθλητισμός στον οποίο προείσταται ο κύριος Λέτζος, στον τουρισμό ο κύριος Σοροβίγκας που είναι αν θέλετε το κομμάτι που θα συνδεθεί με την κεντρική πολιτική που θα χαραχθεί από πλευράς Δήμου για τον τουρισμό, την διοίκηση, τα οργανογράμματα και ότι προσπαθούμε να συγκροτήσουμε τον ΔΟΠΑΤ διοικητικά με επικεφαλής τον κύριο Μπαλαμπάνη. Η κυρία Σταίκου Αρετή έχει την ευθύνη για τις συχνές επαφές και να δημιουργήσουμε μια ομάδα με τους επαγγελματίες της πόλης μας. Ο κύριος Χελιώτης έχει την ευθύνη του μουσικού φεστιβάλ. Η κυρία Ψαρολόγου έχει την ευθύνη της ομάδας προβολής του ΔΟΠΑΤ. Πιστεύουμε ότι σύντομα θα έχουμε και μια νέα σελίδα αναβαθμισμένη όπου θα μπορείτε να παρακολουθείτε θεματικά τις εκδηλώσεις μας και ό,τι έχουμε να σας πούμε μέσα από αυτές. Ό,τι αφορά το βουλευτικό, παρουσίαση βιβλίων, διαλέξεις και όλο αυτό το οργανόγραμμα έχει την ευθύνη η κυρία Γεωργίου, ενώ τους πολιτιστικούς συλλόγους των διαμερισμάτων έχει την ευθύνη ο κύριος Γαβρίλος Σταύρος. Θα ήθελα να σας πω ότι σήμερα με αφορμή το πρόγραμμα της Χελμέπα θα σας μιλήσει ο κύριος Εμμανουήλ και οι υπόλοιποι, που γίνεται σε συνεργασία να πούμε με την πρωτοβάθμια εκπαίδευση του νομού Αργολίδας και την Σχολική Επιτροπή του Δήμου Ναυπλαίων. Να πούμε ότι φιλοδοξούμε την Άνοιξη να έχουμε 2 μεγάλους κύκλους προγραμμάτων περιβαλλοντικών σε συνεργασία. Νομίζω και όλο το στήσιμο αυτών των προγραμμάτων θα βγει σε συνεργασία με τις διευθύνσεις και τα σχολεία του Δήμου μας με 2 θεματικούς άξονες. Το ένα θα άπτεται του δομημένου περιβάλλοντος και θα το συντονίσει η κυρία Ψαρολόγου ως αρχιτέκτονας. Λίγο θα δούμε τον χώρο που ανακυκλούται στο δομημένο περιβάλλον. Άλλοτε καλά και άλλοτε όχι. Βέβαια είμαστε μια κηρυγμένη πόλη και την έχουμε γλιτώσει λίγο στο κακά θα λέγαμε. Και το άλλο που θα αφορά τα σχολεία των διαμερισμάτων θα έχει σχέση με το φυσικό περιβάλλον και θα το επιμεληθεί περισσότερο ο κύριος Εμμανουήλ που προείσταται και της ομάδας.